Η ιστορία του AIDS είναι γεμάτη από μυστηριώδη και ανατρεπτικά στοιχεία, από επιστημονικές θεωρίες και εικασίες που έρχονται να εξηγήσουν την προέλευση αυτής της πανδημίας που άλλαξε για πάντα τον κόσμο. Ανάμεσα στις πολλές θεωρίες που προσπαθούν να εξηγήσουν την εμφάνιση του HIV και τη μετάδοσή του στους ανθρώπους, υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη που συνεχώς προκαλεί αντιπαραθέσεις. Αυτή της θεωρίας για τον ασθενή 0. Ο όρος αυτός έχει χρησιμοποιηθεί για να περιγράψει τον άνθρωπο ή τους ανθρώπους που φέρεται να μετέφεραν τον ιό στους υπόλοιπους ανθρώπους. Παρά τις αρχικές θεωρίες, οι οποίες στηρίχθηκαν σε πρόχειρες εκτιμήσεις, η πραγματικότητα είναι πολύ πιο περίπλοκη και εντυπωσιακή. Η προέλευση του HIV δεν συνδέεται μόνο με έναν ασθενή, αλλά με τον τρόπο που οι άνθρωποι, η κοινωνία και τα ζώα αλληλεπιδρούν σε έναν κόσμο γεμάτο περιβαλλοντικές και κοινωνικές δυναμικές. Αν κοιτάξουμε πιο βαθιά, θα βρούμε ότι ο ιός του HIV είναι προϊόν μιας σειράς ιστορικών, πολιτικών και βιολογικών παραμέτρων που επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο η πανδημία εξαπλώθηκε. Από το κυνήγι των χιμπατζίδων στο Καμερούν μέχρι τις πρώτες καταγραφές κρουσμάτων HIV σε αφρικανικές κοινότητες, ο κόσμος μας βρέθηκε αντιμέτωπος με κάτι που δεν είχε κατανοήσει πλήρως. Αυτή η αφήγηση αναδύεται με νέα φώτα, δίνοντάς μας μια πιο πλήρη και κατανοητή εικόνα του AIDS και της διαδρομής του από την Αφρική στον υπόλοιπο κόσμο. Η έννοια του ασθενή 0 εμφανίστηκε στα τέλη της δεκαετίας του 1970 και αρχές της δεκαετίας του 1980, όταν τα πρώτα κρούσματα του AIDS άρχισαν να αναγνωρίζονται από τις ιατρικές αρχές της ΗΠΑ. Ο Γκέιταν Ντούγκας, ένας Καναδικός αεροσυνοδός, κατηγορήθηκε από τις Αμερικανικές αρχές ως ο άνθρωπος που μετέφερε τον HIV στην Αμερική. Ο ίδιος έμεινε γνωστός ως ο ασθενής 0 και η υπόθεσή του αποτέλεσε το κεντρικό θέμα της αμερικανικής επιστημονικής κοινότητας για αρκετά χρόνια. Ωστόσο, η πραγματικότητα ήταν πολύ διαφορετική. Η θεωρία του ασθενή 0 ανατράπηκε όταν οι επιστημονικές έρευνες έδειξαν ότι ο Ντούγκας δεν ήταν υπεύθυνος για την εξάπλωση του HIV στη ΣΥΠΑ, αλλά αντίθετα ήταν μόνο μία από τις τελευταίες περιπτώσεις. Η αλήθεια αποκαλύφθηκε μέσα από γενετική ανάλυση, η οποία έδειξε ότι ο ιός είχε φτάσει πολύ νωρίτερα στη ΣΥΠΑ. Οι πρώτες καταγεγραμμένες περιπτώσεις του HIV στην Αμερική προέρχονται από την δεκαετία του 1960, πολύ πριν από την περίοδο που αναφέρθηκε ο ασθενής 0. Αυτές οι πρώτες περιπτώσεις είναι ακόμη δύσκολο να αποδειχθούν, αλλά τα νέα δεδομένα ενίσχυσαν την άποψη ότι η πανδημία του AIDS είχε βαθύτερες ρίζες και ήταν αποτέλεσμα κοινωνικών, ιστορικών και βιολογικών παραμέτρων που δεν μπορούσαν να εξηγηθούν από μια απλή θεωρία. Η λάθος εστίαση σε έναν μεμονωμένο υπεύθυνο βοήθησε στην παραπληροφόρηση του κοινού και απέκρυψε τις αληθινές αιτίες της εξάπλωσης του ιού. Ο HIV δεν ήταν κάτι που εμφανίστηκε ξαφνικά σε έναν μόνο άνθρωπο ή ομάδα, αλλά ήταν το αποτέλεσμα μιας σειράς βιολογικών και κοινωνικών παραμέτρων που επέτρεψαν την εξάπλωση του ιού σε παγκόσμιο επίπεδο. Η αρχική θεωρία του ασθενή 0 ανέδειξε μια αναγκαστική απλοποίηση που λειτουργήσε ως μηχανισμός εξήγησης, αλλά αποδείχθηκε λανθασμένη και επικίνδυνη για την κατανόηση της πραγματικότητας. Η αλήθεια για την προέλευση του HIV βρίσκεται πολύ πιο μακριά, στις ζούγκλες του Καμερούν και άλλων περιοχών της Κεντρικής Αφρικής, όπου οι χιμπατζίδες και άλλα πρωτεύοντα ζώα ζούσαν σε άγρια κατάσταση για χιλιάδες χρόνια. Ο ιός HIV είναι συγγενής του ΣΥΒ, ο οποίος κυριαρχεί στους χιμπατζίδες. Στην πραγματικότητα, η θεωρία της μετάδοσης του HIV στους ανθρώπους από τους χιμπατζίδες είναι βασισμένη στην κατανάλωση άγριου κρέατος και στην επαφή ανθρώπων με μολυσμένα ζώα. Το κυνήγι των χιμπατζίδων και άλλων άγριων ζώων, το οποίο ήταν συνήθις πρακτική στην περιοχή, δημιούργησε τις κατάλληλες συνθήκες για να περάσει ο ΣΥΒ από τα ζώα στους ανθρώπους. Η μετάδοση του HIV στους ανθρώπους φαίνεται να έγινε όταν οι κυνηγοί, ενώ είχαν επαφή με το αίμα ή τους ιστούς των χιμπατζίδων και άλλων ζώων, έφεραν τον ιό στα ανθρώπινα σώματα. Αυτός ο τύπος της μετάδοσης είναι γνωστός ως διαρροή ζωονόσων και η πρακτική του κυνηγιού άγριων ζώων ήταν μία από τις βασικές αιτίες αυτής της μετάδοσης. Η επαφή με το αίμα των ζώων, είτε κατά τη διάρκεια του κυνηγιού είτε κατά την επεξεργασία του κρέατος, έφερε τους ανθρώπους σε άμεση επαφή με τον ΣΥΒ, ο οποίος στην πορεία εξελίχθηκε σε HIV. Οι χιμπατζίδες της Κεντρικής Αφρικής ήταν το κλειδί για τη μετάδοση του HIV, αφού ο ιός ΣΥΒ ήταν σε αυτούς και μεταδόθηκε στους ανθρώπους, ιδιαίτερα όταν οι πρώτοι ασθενείς συνδέθηκαν με τις πρακτικές του κυνηγιού και της κατανάλωσης άγριων ζώων. Αυτή η μετάδοση μπορεί να συνέβη αρκετές φορές πριν γίνει η επιδημία του HIV όπως τη γνωρίζουμε σήμερα.
Με την εξάπλωση του HIV στην Αφρική, η πανδημία πήρε παγκόσμιες διαστάσεις. Αν και αρχικά περιορίστηκε σε περιοχές της Κεντρικής Αφρικής, οι μετακινήσεις πληθυσμών, οι εμπορικές διαδρομές και οι ταξιδιωτικές συνήθειες συνέβαλαν στη γρήγορη διάδοση του ιού σε ολόκληρο τον κόσμο. Ο HIV εμφανίστηκε σε πιο ανεπτυγμένες χώρες τη δεκαετία του 1980 και η διάγνωση του AIDS ως ασθένεια ήταν πλέον γεγονός. Η επιστημονική κοινότητα αντέδρασε αργά, προσπαθώντας να κατανοήσει τον ιό και να αναπτύξει στρατηγικές για την καταπολέμησή του. Η δεκαετία του 1980 χαρακτηρίστηκε από μια σειρά από θεωρίες και υποθέσεις, με την πανδημία να προκαλεί μεγάλες αντιφάσεις στην ιατρική κοινότητα. Πολλοί υποστήριξαν ότι ο HIV προήλθε από εργαστηριακά λάθη ή από συνωμοσίες, ενώ άλλοι θεωρούσαν ότι ήταν απλώς αποτέλεσμα κακών επιλογών από τις κοινότητες. Οι κοινωνικές παράμετροι, όπως η φτώχεια, οι κοινωνικές ανισότητες και η έλλειψη ιατρικών υποδομών, έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην εξάπλωση της πανδημίας. Η αντίδραση των κυβερνήσεων και των οργανισμών υγείας ήταν ποικίλη. Οι αρχικές προσπάθειες ήταν περιορισμένες και συχνά απρόσωπες, με τον φόβο να κυριαρχεί στην κοινωνία. Ωστόσο, οι επόμενες δεκαετίες έφεραν σημαντική πρόοδο με την ανάπτυξη αντιρετροϊκών φαρμάκων και στρατηγικών πρόληψης. Το AIDS έγινε αντιληπτό όχι μόνο ως ιατρικό ζήτημα, αλλά και ως κοινωνικό, πολιτικό και πολιτισμικό ζήτημα, που επηρεάζει τις μειονότητες, τις κοινωνικές τάξεις και τις χώρες του τρίτου κόσμου. Καθώς η πανδημία του HIV εξαπλώθηκε, τα κράτη και οι διεθνείς οργανισμοί υγείας αναγκάστηκαν να προσαρμόσουν τις στρατηγικές τους και να ενσωματώσουν νέες μεθόδους για την καταπολέμηση του ιού. Η δεκαετία του 1980, αν και αρχικά αντιμετώπισε καθυστερημένη αντίδραση, είδε την ανάπτυξη πρώτων συστημάτων διάγνωσης, τη συγκέντρωση χρημάτων για έρευνα και την ενίσχυση της ευαισθητοποίησης για το ζήτημα. Ωστόσο, η διαχείριση της πανδημίας ήταν γεμάτη από προκλήσεις, που αφορούσαν όχι μόνο τις επιστημονικές και ιατρικές πτυχές, αλλά και τις κοινωνικές αντιφάσεις. Οι πολιτικές αντιδράσεις και οι κοινωνικές συμπεριφορές γύρω από την πανδημία συνέβαλαν στην καθυστέρηση της πρόληψης και θεραπείας του HIV. Στην αρχή, ο HIV συνδέθηκε στενά με κοινωνικές ομάδες όπως οι ομοφυλόφιλοι και οι χρήστες ουσιών, γεγονός που ενίσχυσε τις προκαταλήψεις και την κοινωνική στιγματοποίηση. Το αποτέλεσμα ήταν η περιθωριοποίηση ολόκληρων κοινωνικών ομάδων, οι οποίες ήταν πιο ευάλωτες στη μόλυνση, ενώ η κοινωνία αρνιόταν να αποδεχτεί ότι ο HIV ήταν ένα παγκόσμιο πρόβλημα που δεν περιοριζόταν σε συγκεκριμένες κοινωνικές τάξεις ή ομάδες. Επιπλέον, οι διεθνείς οργανισμοί όπως ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας (ΠΟΗ) και άλλες ανθρωπιστικές οργανώσεις έπρεπε να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις της εκπαίδευσης, της διάδοσης σωστής πληροφόρησης και της παροχής φροντίδας σε περιοχές με ελλειπή ιατρική υποδομή. Η έλλειψη διαθεσιμότητας φαρμάκων, σε συνδυασμό με τα προβλήματα πρόσβασης στην υγειονομική περίθαλψη στις αναπτυσσόμενες χώρες, αύξησαν τα ποσοστά θνησιμότητας από το AIDS σε πολλές περιοχές, ιδιαίτερα στην υποσαχάρια Αφρική. Οι προσπάθειες για την ανάπτυξη αντιρετροϊκών φαρμάκων ήταν ζωτικής σημασίας και η ανακάλυψη αυτών των φαρμάκων άλλαξε ριζικά την πορεία της πανδημίας, σώζοντας εκατομμύρια ζωές. Από τη δεκαετία του 1990 και μετά, οι επιστήμονες έκαναν θεαματική πρόοδο στην κατανόηση του HIV και στην ανάπτυξη θεραπείων που επέτρεψαν στους φορείς του ιού να ζουν υγιείς και να μειώνεται η μετάδοσή του. Η αλματώδης πρόοδος της ιατρικής έφερε στο προσκήνιο την αποτελεσματικότητα των αντιρετροϊκών φαρμάκων που λειτουργούν με στόχο να μειώσουν την ποσότητα του ιού στο σώμα και να εμποδίσουν την εξάπλωσή του. Αυτή η θεραπεία, γνωστή ως αντιρετροϊκή αγωγή, όχι μόνο αυξάνει το προσδόκιμο ζωής των ατόμων που ζουν με HIV, αλλά περιορίζει επίσης τη μετάδοση του ιού σε άλλους. Ταυτόχρονα, η κοινωνία έχει αρχίσει να αποδέχεται περισσότερο την σύνθετη φύση της πανδημίας, κατανοώντας ότι ο HIV δεν είναι μια ασθένεια των μειονοτήτων, αλλά μια παγκόσμια πρόκληση. Η ευαισθητοποίηση του κοινού και η εκπαίδευση για την πρόληψη, την ασφαλή σεξουαλική πρακτική και την πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας είναι βασικά στοιχεία για τον έλεγχο της εξάπλωσης του ιού. Οι πολιτικές και κοινωνικές αντιφάσεις που υπήρχαν στα πρώτα χρόνια του AIDS συνεχίζουν να απασχολούν την κοινωνία, αλλά τα δεδομένα έχουν πλέον ξεκαθαρίσει και οι άνθρωποι κατανοούν περισσότερο ότι ο HIV δεν κάνει διακρίσεις. Μία από τις πιο επιτυχημένες στρατηγικές για την πρόληψη της μετάδοσης του HIV είναι η χρήση προφυλακτικών και μιας φαρμακευτικής αγωγής που χρησιμοποιείται για την πρόληψη της μόλυνσης από HIV σε άτομα που διατρέχουν υψηλό κίνδυνο.
Η κοινωνική αλληλεγγύη, η έγκυρη διάγνωση και η παροχή αντιρετροϊκής θεραπείας σε ολόκληρο τον κόσμο έχουν συμβάλει στην μείωση των κρουσμάτων νέων μολύσεων και θανάτων από AIDS ακόμη και στις πιο ευάλωτες περιοχές του κόσμου. Η ιστορία της πανδημίας του HIV είναι γεμάτη από μαθήματα που μπορούν να βοηθήσουν την κοινωνία μας να αντιμετωπίσει μελλοντικές πανδημίες και να κατανοήσει τις σύνθετες σχέσεις μεταξύ της βιολογίας, της κοινωνίας και της υγειονομικής φροντίδας. Οι πρώιμες αντιδράσεις των HIV, που επικεντρώνονταν περισσότερο στην ενοχοποίηση και το στίγμα, αντί στην υγειονομική προσέγγιση και την επιστημονική έρευνα, αποδεικνύουν την ανάγκη για ενημέρωση και ανοιχτό διάλογο σε κάθε επίπεδο της κοινωνίας. Η συνεργασία μεταξύ των επιστημονικών κοινοτήτων, των κυβερνήσεων και των οργανισμών υγείας είναι το κλειδί για την αποτελεσματική καταπολέμηση οποιασδήποτε παγκόσμιας κρίσης υγείας. Η ανοιχτή επικοινωνία και διάδοση επιστημονικών δεδομένων μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη κατανόηση, λιγότερο φόβο και αποδοχή της επιστήμης, κάτι που είναι ζωτικής σημασίας για την καταπολέμηση νέων ιών και ασθενειών. Αν και ο HIV είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις της σύγχρονης εποχής, η πρόοδος της ιατρικής και η αυξανόμενη ευαισθητοποίηση προσφέρουν ελπίδα για το μέλλον. Η επένδυση στην πρόληψη, η διάδοση γνώσης και η συνεχής ιατρική έρευνα είναι οι πυλώνες πάνω στους οποίους η ανθρωπότητα θα πρέπει να χτίσει για να εξαλείψει την εξάπλωση του HIV και άλλων μολυσματικών ασθενειών στο μέλλον. Αυτή η πορεία, αν και γεμάτη από ανατροπές και προκλήσεις, συνεχίζεται με αισιοδοξία και πρόοδο. Τα λάθη του παρελθόντος και οι παρεξηγήσεις που κυριάρχησαν στην αρχή της πανδημίας του HIV μας διδάσκουν πως η ιστορία του AIDS είναι τελικά και μια ιστορία κατανόησης, αποδοχής και κοινωνικής ευθύνης. Η ιστορία του HIV αποτελεί έναν καθρέφτη της ανθρώπινης ικανότητας να προσαρμόζεται, να μαθαίνει και να εξελίσσεται, παρόλο που η πανδημία αυτή εξακολουθεί να αφήνει το αποτύπωμά της στην κοινωνία, την ιατρική και την καθημερινή ζωή. Από την αρχική άγνοια και την κοινωνική απομόνωση, φτάσαμε στην κατανόηση, την πρόληψη και τη θεραπεία, με μεγάλες πρόοδους και τολμηρές προσπάθειες, αλλά και με σημαντικά διδάγματα για το μέλλον. Η πορεία του AIDS μας υπενθυμίζει τη σημασία της επιστημονικής ακεραιότητας, της συνεργασίας και της κοινωνικής αποδοχής. Ειδικότερα μας διδάσκει ότι η γνώση και η ευαισθητοποίηση είναι τα πιο ισχυρά όπλα κατά της εξάπλωσης οποιασδήποτε πανδημίας. Ο HIV δεν είναι απλώς μια ιατρική κατάσταση, αλλά μια παγκόσμια πρόκληση που απαιτεί ανθρώπινη συμπόνια και κοινή δράση για να αντιμετωπιστεί με αποτελεσματικότητα. Αν και οι αντιφάσεις και οι αμφιβολίες που περιέβαλαν την πανδημία του HIV τις πρώτες δεκαετίες εξακολουθούν να έχουν αντίκτυπο σε ορισμένα τμήματα της κοινωνίας, η συνεχής πρόοδος στον τομέα της έρευνας και της ευαισθητοποίησης αποτελεί απόδειξη της ανθρώπινης ικανότητας να αναγνωρίσει τα λάθη του παρελθόντος και να βρει λύσεις. Η πρόληψη, η αγωγή και η αλληλεγγύη παραμένουν οι βασικοί πυλώνες για την καταπολέμηση της πανδημίας. Αυτή η ιστορία δεν τελειώνει εδώ. Είναι μια συνεχιζόμενη διαδικασία που απαιτεί συνεχιζόμενη προσπάθεια, γνώση και δράση από όλους μας. Καθώς η ιατρική και η κοινωνία εξελίσσονται, το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Μόνο μέσω της κοινωνικής δράσης, της αλληλοβοήθειας και της ανθρωπιάς μπορούμε να κατανοήσουμε και να αντιμετωπίσουμε μελλοντικές προκλήσεις. Πιστεύετε ότι η κοινωνία μας έχει μάθει τα απαραίτητα διδάγματα από την πανδημία του AIDS ή ότι εξακολουθούν να υπάρχουν προκαταλήψεις και αδικαιολόγητα εμπόδια στην πλήρη αποδοχή και πρόληψη του ιού? Γράψτε στα σχόλια τις σκέψεις σας και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε καινούριο βίντεο και αν σας άρεσε, πατήστε και ένα like. Ευχαριστούμε πολύ!